Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Γιατί? Πετάει σκέλ τελείως, δεν πετάει γρήγορα. Αλλά είσαι λίγο πιο σοβαρό από ό,τι το βλέπω. Σοβαρό. Λίγο. Ναι. Έχει πάει αρκετά τρεμάρα. Κινιέται η ρόδα πίσω, η μπροστινή. Τι κάνει? Κινιέται η μπροστινή ρόδα, την παίρνει αέρα. Για κάτω μια... Ποιον είπε, βά, περίμενε λίγο. Ας τον ρε το γενικό. Άντε μην είναι καλά. Είναι πισόβαρο, κόβεις γκάζ και μου τρέχει. Εκεί μισό γκάζι βάζω, Γιάννη. Και πάει έτσι. Ναι. Ας το μια χαμηλά. Ναι. Κακιά φαίνεται, ωραία παιδιά, αν είναι ποτέ δυνατό. Πετάει καλά όμως το μπουρδέλο. Πετάει καλά. Ναι. Θέλει παταλής πιο μπροστά τον εκεί που τους είχα στην αρχή. Δείξω να το λειτουργήσεις σωστά χωρίς το ράδιο, ρε. Να σου φαίνει τον κόλλο του που θέλει. Τον κατέβασε το. Πάρε το λίγο πιο μακριά. Ας τον ρε γενικό, ξέρει τι κάνει ο Ρουβιάζε. Είναι το ράδιο μου, θέλει. Θέλει και ράντε ρε. Κανονικά. Ωραίο. Έχει δύναμη αρκετή. Έχετε πείρα. Γιατί είναι βαρύ. Αλλά δεν περίμενα να πετάει τόσο πολύ σιγά. Τι είχα πάθει εκείνη την ημέρα, ρε. Ωραίος, μπράβο ρε Τόνι. Θα το δοκιμάσουμε άλλο μια. Το θέλω εδώ πίσω. Θα πέσει μέσα στους παλιές, θα κλείσεις εδώ. Δεν με ενδιαφέρει, να σου πω την αλήθεια. Όχι, ειλικρινά σου μιλάω, Τόνι. Εντάξει, αφού μπορώ. Να το φάω πιο... Άνοιξε